το μάνα! Έλα ρε μάνα! Αρε μάνα, αρε κούλα! Παντόφλα, Γιάν! Αγγελία κούλα! Έλα κούλα! Φωνάχτε! Κούλα! Κούλα! Φύγετε από εκεί βρε! Άκρη Κώστα! Ρε Κώστα, άκρη γαμώτο! Μπράβο, μεγάλη κούλα! Άρε κούλα! Άρε Γιάννη! Η μάνα μου ποιονού είναι? Κοντά στην μπάλα. Ναι, όχι μαζί με την μπάλα. Κάνε άκρη Κώστα! Ένα μπάλα να τη στήξω. Πιάσε! Πιάστο, μπράβο! Γεια σου Μίτσε! 1-1 είναι το... Ο Στέφανος δεν ήταν στο πόδι μου, δικός μας είναι. Όχι γαμώτο! Ήτανε τσούφιο! Πρασινούλης, πρασινούλης, ρίχτε! Πράσινος, πράσινος! Ο Σισίριγνη! Σισιμί! Σισιμί! Γκολ! Φέρε να ισοφαρίσουμε! Βάλτε και να ισοφαρίσουμε τώρα! Κράτα! Κατά! Δηλαδή εκεί θα κοιτάς. Δεν μη λες που θα ρίξει! Άκρη Φώτη! Έλα! Έλα! Την έκοψε! Την έκοψε! Ναι! Ζαβολιά! Θα κάνει πάνω από Έλα Τζίνα! Έτσι και το πιάσει δεν έχει κομπιούτερ στο νου. Δεν πρέπει να το βάλει, θα χτυπάει. Μαζί με την μπάλα. Μίτσο τελευταίος ρίχνει. Το πιάσε το ματοφύλακα, δεν μετράει αυτό. Άμα το χάσεις, μπουνιά. Κάνει φραπέρτερο το φύλακα. Κάνε άκρη! Άμα το χάσεις. Τάκη, παντεύασε και την κυβέρνα και το χάσε. Θάλασσι. Για μένα που τα έχασα καταλάβετε. Μπελόκι που μεταγραφεί. Το χρήμα να κανονίσει. Ωραία Γιώργη. Το είδες στο πέρναγι. Χειροκροτάει. Ποιος ρίχνει? Το χειροκροτάει από εκεί. Ο Μίτσος. Κάνε άκρη Γαμπάκο! Εγώ δεν είμαι να βαρέσει γιατί το έχασα. Πρέπει να το κάνω. Μάνα! 10-0 πάμε να φύγουμε. Εγώ δεν το μαράβα να τη ρίξει σιγά να τελειώνω. Εμείς έχουμε γυναίκα του ματοφύλακα, άδικο! Εγώ δεν βαρέσω, σταμάτα. Κύριε Παντελή, δεν θα βαρέσω γιατί δεν ήξερα. Μας θες τώρα. Αυτό κάποιου είναι! Αυτό είναι το γιούρσε. Αυτό ποιου είναι! Πάω. Είναι πάω. Εγώ! Δεν μου λες την ευκαιρία με την κεφαλιά που έκανε να την τράβηξες, Πότε? Εδώ.
Που έκανα μια κεφαλιά γυριστή. Πρέπει να την τράβηξα. Κανόνες. Αλλιώς σε βάλω την ξανατραβήξεις. Κάμε τελείς μπαταρία. Θα κάνω κουτούπα, Άκρη Κώστα. Ρε Κώστα, την αδυναμία μου. Φόρτσα, ρίχνω. Εγώ, ναι, γιατί το χάσα. Πότε ξαναρίχνω εγώ, ναι. Δεν έχει ρίξει και γεια σου ο Πανσόπουλος. Δεν ξέρω, δεν πάρτε πέρα. Μπράβο, μάνα. Μπράβο, Γεωργία, το έχασε. Κώστα, κράτα λίγο, ρε. Ο Μίτσος. Μετά το Μίτσο, να ρίξω εγώ. Να ρίξει, κύριε Βιτελή. Ο Τάκης, δεν έριξε ο Τάκης. Εγώ θα ρίξω ένα πέναλτι. Έλα ρε, εσύ. Κάτσε να ρίξω το παιδί και... Βάλε αυτό ρε! Έλα, Μίτσο! Για με να ρίξω ένα αγωναστικό. Έλα ο Τάκης. Καλείτε και εσύ, Κάτσε ρε, σκοτώζει να μας. Ο Μίτσος! Είναι ο Μίτσος, μια ώρα. Ο Μίτσος! Καλό! Τι ρε! Έριξε ρε! Ρε μάνα. Γιατί την τρέχετε και μια γυναίκα πέρα εδώ, δεν μπορώ να καταλάβω. Η διαβεραστική φωνή της μαμάς. Ο Μίτσος, μια κύριε. Ούτε ο καπάκος δεν ρίξει εδώ. Κώστα, εσύ. Ο Μίτσος. Έλα Μίτσος. Και με τελεία ρίξει κι εγώ. Γκολ. Βάλεις και εσύ Στεφάνε, έλα εδώ. Μικρό. Με τη μάνα μου, Μίτσος. Μίτσο, ξέρεις. Μαμά κανόνισε. Μίτσο, ξέρεις εσύ, Ναι ρε. Ξέρεις εσύ, Μίτσο. Άκρη Γιάννη, δεν βλέπω. Γιώργο. Κοντρόλ, Γιάννη. Άρε, από μάνα και από γιο γίνονται αυτά. Άι ρε. Και με την κόρη να τραβάει. Από εδώ όλοι! Ο Καμπάκος, εγώ δεν μου αρέσει. Περίμενε. Τι να βαρέσει ρε Χαρίτο! Τι να βαρέσει ρε Χαρίτο! Μουζο δικό σου, ξέχασα το πω. Εδώ, πού είναι. Ωραία το Μάρο, δεν την είχα παρατηρήσει καθόλου. Ο Ρώμανος δεν έχει ρίξει ρε. Ναι, τώρα πλασεδάκια μου. Περίμενε! Ο Μάρος θα ρίξει. Απ' τους πρόσωπο. Μην κάνεις έτσι! Ρίξε ένα φύγω θέλω ρε Γιάννη, κάτσε. Κάνεις έτσι εσύ και μη τσαλούς. Μέσα. Για πέρα τώρα ρίξω εγώ. Ρε μαμά, δεν θα σας ξαναβάλουμε. Σίγουρα την κάτσε, δεν θα παπούτσι. Σου βγήκε καλαμίδα ρε. Δεν μπορείς να βάζεις το πέναλτι. Σκοτώσου. Έλα ρε. Μπράβο ρε. Κύριε Κάιντερ. Και μετά ήταν με το φύλακε. Δεν βάλεις πέναλτι εσύ. Ένα μπουκάλι βότκα, άμα το βάλει ο κ. Παντελής σε μένα. Κύριε Παντελή, να κάνω. Ναι, πάμε. Λέγε, πες. Κύριε Παντελή, να το κάνω. Κύριε Παντελή, να το κάνω στο Μίτσο. Η μάνα μου, σταματήστε. Μίτσο, άμα δεν το πιάσεις. Α, ο Μίτσος το είναι τέρμα. Καλά, κριτάει. Φύγε. Με τον Γιάννη, Φύγε να χτυπήσει κρούρα. Θα έφτανε το Μίτσο. Έχουμε βότκα! Όχι, ο Βασίλης δεν θέλει μαζί. Όχι, δεν Παντελή, δεν κάνουμε το Παντελή μας εδώ. Όχι, δεν περιμένει. Κάτσε, θα το πιάσει Μίτσο. Ο Χαρίτος, Μίτσο. Ο Χαρίτος! Μίτσο. Ο Χαρίτος! Τώρα φέρτε εδώ! Την κουτάλα πάλι! Μπουκάλα, πώς είναι μπουκάλα.
Δέκα λεπτά ολοκλήρωσε να βάλει σουτ. Εδώ θα μείνει. Έτσι και τις οβάσεις εδώ θα μείνει. Κάνε άκρη, Πέτρο. Hey, John! Φτιάχνει καλό. Πάμε, πάρω. Έλα. Ωραία. Κάτσε. Εγώ τώρα το κάτσω. Έτσι πήγα πατά. Ο πατέρας μου. Πάει να κάτσει με 2 τέρμα. Ω, μπαμπάς με τη μάνα μου. Κάνε άκρη, Κώστα. Κάνε άκρη. Πού θα πέσει, από εδώ ή από εκεί? Στην μέση. Ο Βασίλης δεν έχει παρέσει. Ο Καμπάκας βάλε. Και ο Παντελής θέλει, Για τη χρονιά. να ρίξω. Έλα. Με 3 τερματοφυλακοί, ναι. Μέσα. Κάνε άκρη. Και αυτός θα τους τρίνει. Με σαν κορίνες καθόνται. Πιάστη, πιάστη. Ο Παντελής είναι. Εγώ. Εσύ, ναι. Ας το ρε λέει. Βαρέσει ο Κωνσταντίνος. Βαρέσει και ο Κωνσταντίνος. Όλοι θέλουν να στέλνουν. Πατάς θα πάνε και 2 μαζί. Τα κεφάλια. Άντε τα δόντια σας, είναι ακριβά τα δόντια. Ωραία Γιάννη, καλά το Γιάννη. Δεν τρέπεσαι. Έλα Κώστα με τα αριστερό. Κι εγώ θέλω να δυνατώ. Το καράει για την 32. Έλα εδώ. Κοίτσε και εδώ. Τι. Συνέντευξη. Στην άκρη. Έλα. Όλοι οι Μπράβο! Πάμε Στέλιο, έλα εδώ! Για την Ελλάδα ρε χαμότο! Να. Γιάννη! Να ρίξω ένα σώμα! Ρίξε εδώ και η Έλενα! Ναι, αμέσως. Εγώ φοράω μποτούλες, δεν θα τις χαλάσω για να ρίξω σου. Πάμε. Εγώ! Τι λέτε μωρέ! Φέρ' το εδώ, φέρ' το Κράτα. Όχι, εγώ δεν Πάμε, γίνεται. δεν πειράζει, πάμε, γιατί αυτός ξέρει που κάνει δάτο. Δεν ξέρω τι να δείξω. Δεν ξέρω, πονάει το πόδι μου. Τα όπιασαν, είδες. Αχ, το πόδι μου πόνεσε. Ο Βασίλης θέλει να το τελειώσαμε και του χρόνου. Πόνιζαν τα πόδια μου. Εδώ είμαι. Για το 19 το πρωτοσχολείο. Πόσο βίντεο τραβάς, πόσο βίντεο τραβάς. Πόσο βίντεο τραβάς, κάτσε. 14 και τη μικρή. Εντάξει, λίγα. Καρτσάικα! Πάμε, μπαίνει, πάμε. Βασίλη! Ο ντακού μου. Σάστο! Έμεινες εδώ! Αυτό βρήκα, αυτό φορά. Δεν είναι δικό μου. Η Τζίνα μου το έδωσε.
Η Αγγελική μου το έδωσε. Η Αγγελική.